ή κάτι τώρα. Το Σκάρι δεν έχεις άποψη. Που δεν βουλώσεις, εσύ σου βάλω. Εντάξει, ωραία, πλάκα. Γιο. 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 Εντάξει, φτάνει. Είμαστε στη Στεφάνη, στα Δεβενοχώρια, μαζί με το Comedy Labs για τα γυρίσματα. Θα πατήσουν live για τα γυρίσματα cooking, πασχαλινό επεισόδιο που θα σκάσει. Και την ευκαιρία, επειδή το ξέρω ότι σας έχει λείψει το vlog του σιφωνιάρη σας, είπα να κάνω ένα καινούργιο vlogάκι. Ελπίζω να είστε όλοι καλά και απολαύστε αυτό το υπέροχο vlog. Τα καλύτερα πλάνα που έχετε δει ποτέ στη ζωή σας είναι αυτά εδώ. Και γενικά σε αυτό το vlog θα δείτε τη φάση. Λίγο ένα backstage πίσω από το cooking και γενικά τη φάση. Έχουμε και άλλους youtubers σε αυτό το vlog, παρέα, όπως ο PewDiePie, ο Νίκα Χίγκα έχει έρθει. Γενικά ήρθαν πολλοί ξένοι youtubers για αυτό το επεισόδιο, θα τους δείτε. Και τώρα πάμε με το φίλο μου τον Μανώ, ως γνωστός Spider-Man, για καφέ. Αν έχει καφέ. Αλλά το δούμε. Let's do this. Και τσιμπήσαμε καφέ. Κλασική φραπεδιά, ελληνική, νήσια. Μας λέει θέλετε το καλύτερο φρέντο εσπρέσο. Και έτσι λέμε εμείς τι μας πέρασες. Τίποτα ξένους. Φραπέ έχεις. Και λέει συγγνώμη κύριε, εννοείται φραπεδάκι. Και με τσαμπουκά πήραμε φραπέ, όχι πλάκα κάνουμε. Και παιδιά, αυτό είναι το χωριό, αυτό το Στεφάνι, έτσι λέγεται. Εδώ έχει και περιφερειακό ιατρείο. Άμα γίνει κάτι εδώ έρχονται. Ξέρω, αν πέσει καμιά μπουνιά, εδώ θα τη διορθώσει ο γιατρός. Και εδώ βλέπετε τις λάμπες πάνω στα χωράφια, γιατί το βράδυ πρέπει να βλέπουν τα μερμίκια που να σκάβουν και οτιδήποτε. Τα έχω σκεφτεί όλα εδώ πέρα. Και τώρα πάμε τα δύο καφεδάκια προς τη βάση που θα γυριστεί το Μαλιάτσις cooking επεισόδιο, δεν ξέρω, αλλά πασχαλινό. Και εδώ και λουκουμάδες παιδιά, η Κυψέλη. Πάρτε το και το zoom. Λουκουμάδες η Κυψέλη, άμα θέλετε και λουκουμάδες εδώ. Τα πάντα έχει αυτό το χωριό παιδιά. Γεια σου Κλέρι. Καλά είσαι? Καλά είμαι. Να σκάρει ωραίο καπέλο ρε. Ευχαριστώ ρε μαλάκα. Περίμενε. Εννοείται το γράφω αυτό. Το βλέπετε. Έγινε μαλακία γιατί είχα πάει. Πείτε μου ότι μου φέρατε καφέ. Έχουμε κι άλλους. Εγώ έφερα τα ψιά μεγάλα τύπου 50. Δεν έχω μεγαλύτερα. Εγώ τα κλείνω γιατί με Σε μπρο. πάει. Γεια σου κορίτσια. Γεια! Γεια. Τι κάνετε? Καλά, εσύ! Παιδιά, η Δανάη, η Φωτεινή, η Φωτεινή 2 και ο 12ος πίθηκος. Ο Βύρονας. Παλιά σχολή. Γεια σου φίλε. Πώς είσαι? Πάρα πολύ ωραία. Χαίρομαι, χαίρομαι. Και για την παρέα. Εμείς ευχαριστούμε. Τον κύριο Κώστα και Έτσι, οικογενειακά. έτσι, Πάσχα μόνο με τον Κωστά. Ελπίζουμε να φάμε καλά παιδιά. Σήμερα είναι όλοι εδώ, από ό,τι είδατε. Όλα τα παιδιά είναι μαζεμένα εδώ. Μπορείς να σταματήσεις να κάνεις vlog. Εντάξει, σταματάω. Για να κάτσετε εδώ. Τώρα ετοιμάζουν τα παιδιά το πλατό για να γυριστεί το επεισόδιο, το πασχαλινό, cooking. Τι καλό έχεις, ξέρεις πολλές. Λεβόν, ετοιμάζει τη φάση. Αυτά στα πετάει, είναι ο πώς τις ξέρει τα πάντα. Σε τράβηξε που βγάζει τις μίξες σου. Όντως. Ναι.
Κάνε μου σήματα φωτιάς. Σήματα δεν λέγονται φωτιάς. Σήματα είναι από το καπνό. Ισχύει. Δεν μπορώ, λαδάκι. Αυτό τι είναι, Ηλία? Σούπερ μουστάρδα, ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά. Είναι μουστάρδα από την Dijon. Ναι, μέχρι εκεί έφτανε και μετά. Είδες που έβγαλε κάτι από μέσα? Ναι, το είδα ρε φίλε μου, τι έχει, σκόνη. Όχι, κάτι άλλο έβγαλε. Αυτό είναι το cooking. Έλα ρε Φλόρα, ξεκινά το επεισόδιο. Άκουμε, γράφετε. Μην βρεις τον κύριο Πούλο. Μπράβο. Γράφετε. Ναι. Λοιπόν, πάμε. Γύρισμα cooking 3.607 Πασχαλινό 24 επεισόδιο Πεουτάνες. Καλησπέρα παιδιά. Καλώς ήρθατε σε αυτό εδώ το set που δεν ξέρω πολύ είναι κάποιοι να το αναγνωρίζετε γιατί θα έρθει εδώ με την αδερφή σας. Όχι, επειδή... Δία δεν είχε ήλιο, δεν θες να φας μάπα. Όχι, καθόλου. Για πες brother, πώς το βλέπεις το πράγμα? Εδώ πέρα είμαστε στην κίνηση όπως βλέπεις. Το βλέπω φίλε. Οπότε τώρα θα μπορείς και εσύ να βοηθήσεις. Oh shit! Ναι. Το πιστεύω για πρώτη φορά στο Μείνε cooking. εσύ, η Δανάη και μετά θα έρθει και Κλέρι. Ω, η Κλέρι μια χαρά είναι. Έχουμε και ομπρέλα παιδιά από ό,τι βλέπετε εδώ. Είμαστε οργανωμένοι. Πάμε. Πάμε. Φουντούλη, τι έχεις να πεις για αυτό το επεισόδιο? Είναι το αγαπημένο μου επεισόδιο. Δανάη, τι έχεις να πεις για αυτό το επεισόδιο? Ότι είναι αειδιαστικό το φαγητό. Εσύ, Όντως το πασχαλινό είναι το χειρότερο. Φωτεινή, τι έχεις να πεις για το φαΐ? Ότι ήμουν φανταστική και ότι το κομμάτι μου σε όλη αυτή την προετοιμασία ήταν το πιο σημαντικό και τα κατάφερα. Ο βιαστής όλων των ονείρων είναι εδώ μαζί μου. Βιάζα όνειρα, δεν είδα καθόλου. Τι έχεις να πεις, Βίρονα? Έχω να πω ότι η ζωή μου με τον Ηλία του Φουντούλη είναι πάρα πολύ καλύτερη από ό,τι χωρίς τον Ηλία του Φουντούλη. Και ευχαριστώ πάρα πολύ τον κύριο Κώστα που με κάλεσε να κάνουμε Πάσχα παρέα. Έτσι. Και κύριε Εγώ να συμπληρώσω ότι Μάθιου. μόνο με τις δυνάμεις μας ενωμένες, όλοι μαζί, και οι YouTubers Έτσι. και οι performers μπορούμε να χτίσουμε ένα νέο ίντερνετ. Αυτά είναι. Για ένα νέο ίντερνετ. Ας πιούμε σε αυτό! Ας πιούμε! Θα έχεις αποθυμένο να κατέβεις στις εκλογές. Θα κατέβω, δεν το Εδώ έτσι, επαγγελματικό Θα σας πλάνο. βολέψω όλους. Τώρα θα δοκιμάσουμε τι έφτιαξε ο μπρο. Καλά, άμα θες Yo. να είσαι κατά τις 6. Μας γάμισες ρε μάλακα 2 χρόνια. Έλα ρε Φλόρε. Να μας ζήσουνε. Να ζήσετε! Να ζήσετε παιδιά! Και τι έχεις να πεις φίλε για το επεισόδιο αυτό? Καμίσαμε. Μπράβο παιδιά. Θα βγάλει φαγητάρα και φάτε. Νάσκαρης, ο καλύτερος σκηνοθέτης δεν είναι. Fuck you ρε. Αλλά είναι καλό παιδί παιδιά. Βλέπετε εδώ εξοπλισμό. Τελείωσε το επεισόδιο, φοβερό φάι, δεν βγήκε, αλλά είναι ωραίο εμφανισιακά. Κύριε Φουντουλέιρο, Ήταν μια πετυχημένη συνταγή. Ναι. Κατά περίεργο τρόπο. μάλιστα. Όχι, γι' αυτό έχεις φάει 8 σπίτια ρύζι. 8. Κύριε Μανώλη, είστε καλά? Πολύ καλά. Τι έχετε να πείτε για αυτό το φάι? Για ποιο πράγμα? Είναι εκπληκτικό. Δεν περιγράφεται. Λοιπόν, αυτό που είδατε ήταν ένα τύπου backstage λίγο τι γίνεται πίσω από το cooking και πολλούς youtubers, συνάδελφους και τη μικρή Ολλανδέζα, τη Fosblog. Ήταν ο Βίρονας, ήταν ο Μαθιουδάκης. Ήμασταν πολύ μαζεμένοι εκεί πέρα και περάσαν πολύ ωραία, η αλήθεια ήταν, πολύ γέλιο η φάση. Το έχετε δει νομίζω το επεισόδιο, όπου να σε λίγο αναχωρούμε για τη βάση. Ελπίζω να σας άρεσε το vlog. Ελπίζω σας αρέσει και αυτό το δεντράκι εδώ πέρα. Ελπίζω σας αρέσει και αυτό το πλάνο το επαγγελματικό που έχω κάνει. Ελπίζω σας αρέσει και μισό λεπτό η τσουλήθρα εκεί στο βάθος. Ελπίζω σας αρέσει γενικά η φάση. Ελπίζω να σας αρέσουν λουκουμάδες, συμφώνια. Άμα σας άρεσε αυτό το vlog, μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like, ένα share για να το δουν και άλλοι. Και εννοείται εγγραφή. Έτσι, τα ξέρετε αυτά. Δεν χρειάζεται να πούμε. Μέχρι το επόμενο vlog, μέχρι το επόμενο YouTube. Πολλά φιλάκια.
Γεια σας Συμφώνια. Ναι, Γεια Συμφώνια! τα λέμε συμφωνιά. Γεια Συμφώνια. Χαιρέτησα. Γεια σου, φωνιάριδες. Συμφωνιά. Γεια Συμφώνια! Χαιρέτησα. Είναι και εκείνη η συμφωνιάρα. Γεια Συμφώνια. Χαιρέτησα το καλύτερο συμφωνή. Τι να θυμίγα, δεν θα συμφωνήσαμε έτσι. Όχι ρε φίλε, το περίμενα. Μαλάκα σου άξιζε.